Καλό σας πρωινό, κύριε Σκέτο. Καλημέρα, κύριε Θερμέ. Καλημέρα στους ακροατές σας. Λοιπόν, τι θα λέγατε έτσι σαν ένα πρώτο σχόλιο, τι θα σας έρχονταν στο μυαλό να μας πείτε για τα όσα συμβαίνουν στην γειτονική χώρα? Κοιτάξτε, ο κόσμος περνάει πολύ δύσκολες ώρες. Η Ιταλία μετά την Κίνα βρίσκεται στο επίκεντρο της πανδημίας με χιλιάδες επιβεβαιωμένα κρούσματα. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή παρουσιάζεται κυρίως στη Βόρεια Ιταλία, στην περιοχή της Λομβαρδίας, γύρω από το Μιλάνο δηλαδή, στο Βένετο και στην περιοχή γύρω από την Πολώνια. Ως και χθες είχαν επιβεβαιωθεί περισσότερα από 15.000 κρούσματα του νέου κορονοϊού, με 1.200 ασθενείς να έχουν ιαθεί και περισσότερους από 1.000 να έχουν πεθάνει εξαιτίας της νόσου. Τώρα ουσιαστικά η Λομβαρδία και γενικά η Βόρεια Ιταλία είναι ουσιαστικά σε καραντίνα. Δεν επιτρέπεται να μπει ή να βγει κανείς από αυτές τις περιοχές. Ενώ αυτά τα μέτρα από τις 9 Μαρτίου με ανακοίνωση του Πρωθυπουργού έχουν επεκταθεί σε όλη την Ιταλία. Έχουν απαγορευτεί ουσιαστικά οι μετακινήσεις και χρειάζεται κανείς ειδική άδεια για να μετακινηθεί σε άλλο δήμο. Σχολεία και πανεπιστήμια παραμένουν κλειστά μέχρι τις 3 Απριλίου και έξω στο δρόμο κυκλοφορεί παρελάχιστος κόσμος, κυρίως με μάσκες. Μάλιστα, προχθές ο Πρωθυπουργός της Ιταλίας ανακοίνωσε το κλείσιμο όλων των καταστημάτων, φαρμακείων και, εκτός των φαρμακείων δηλαδή, των καταστημάτων τροφίμων. Και ουσιαστικά αυτά τα μέτρα της καθολικής καραντίνας σε όλη την Ιταλία πάρθηκαν στη βάση της μη τήρησης ή κανόνων από τους πολίτες και της επιβολής ουσιαστικά αυτών των κανόνων. Αυτή πώς, είναι η εικόνα. Πώς δικαιολογείται τώρα με ένα κράτος το οποίο πραγματικά μας έχουν πει πάρα πολλές φορές ότι ανεξάρτητα ποιος είναι πάνω στην κυβέρνηση, αυτό δουλεύει, λέει, σαν κολοκουρδισμένη μηχανή. Πώς ξέφυγε, πώς έγιναν αυτά τα πράγματα, αναρωτιούνται πολλοί. Μα είναι δυνατόν στην Ιταλία ένα τόσο σύγχρονο κράτος να γίνει αυτό το πράγμα κτλ. Για να δούμε λίγο, να σκαλίσουμε λίγο και τα κονδύλια για τις δαπάνες, για την υγεία κτλ. Ή τα νούμερα, τι έχουν ένα ταξικό πρόσωπο και αυτά, νομίζω θα μας τα πείτε εσείς καλύτερα, νομίζω, από την γνώση σας. Εντάξει, κύριε Θερμέ, έχετε δίκιο. Πράγματι, η επιδημία χτύπησε και χτυπάει κυρίως τη Βόρεια Ιταλία, που είναι το βιομηχανικό και το χρηματοπιστωτικό κέντρο της χώρας, δηλαδή το κέντρο της ανάπτυξης της οικονομίας της Ιταλίας. Τώρα θα αναφέρω κάποια ενδιαφέροντα δεδομένα για να δούμε τι σημαίνει ανάπτυξη της οικονομίας για την πλειοψηφία του λαού. Δηλαδή τι σημαίνει καπιταλιστική ανάπτυξη σε μια αναπτυγμένη χώρα όπως είναι η Ιταλία, η οποία μην ξεχνάμε είναι η τρίτη πιο ισχυρή οικονομία στην Ευρωζώνη, η 8η πιο ισχυρή οικονομία στον κόσμο και η 8η μεγαλύτερη εξαγωγέα στον κόσμο με περισσότερες από 500 δις εξαγωγές το 2018. Έτσι και το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της φτάνει τα 2-3. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το μέγεθος της οικονομίας της Ιταλίας. Λοιπόν, σε αυτά το 2018 ας πούμε, τα καθαρά κέρδη των επιχειρήσεων έτσι, ξεπεράσανε τα 700 δις ευρώ. Και μάλιστα σε αυτό το νούμερο δεν συμπεριλαμβάνεται ο χρηματιστηριακός τομέας, ο αγροτικός, ο δασικός, οι ιχθυοκαλλιέργειες, καθώς και οι τομείς εκπαίδευσης και υγείας. Έτσι λοιπόν, τι γίνεται από τα τεράστια αυτά κέρδη, να πάμε τώρα από την πλευρά των εργαζομένων, από την πλευρά του λαού. Γιατί αυτά φυσικά τα κέρδη δεν πάνε σε τσέπες των εργαζομένων, δεν πάνε σε προσλήψη υγειονομικού προσωπικού, δεν πάνε σε δομές, σε δημόσια πανεπιστήμια, σε σχολεία, σε πανεπιστήμια. Έτσι, για να δούμε πού πάνε αυτά. Λοιπόν, στην περίοδο 2010-2019, δηλαδή σε 9 χρόνια, έχουν περικοπεί, κύριε Θερμέ, περισσότερα από 37 δις ευρώ από την κρατική χρηματοδότηση στον τομέα της υγείας, σε αυτό που λέμε στα πλαίσια ενός βιώσιμου συστήματος υγείας, αυτοχρηματοδοτούμενου δηλαδή. Έτσι, είναι χαρακτηριστικότερα με το πετσόκομμα της χρηματοδότησης ότι σε αυτή την κατάσταση ανάγκης έλειπε βασικό ιατρικό υλικό όπως γάντια, μάσκες και αυτό επιβεβαιώνεται και λόγω αυτού του γεγονότος είναι χαρακτηριστικό ότι το 12% των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων είναι υγειονομικό προσωπικό. Και αυτό θέλω να πω ότι κρώει τον κόδωνα του κινδύνου και για την Ελλάδα, για το υγειονομικό προσωπικό, με βάση τις τεράστιες ελλείψεις τόσο σε προσωπικό όσο και σε αναλώσιμα που είναι γνωστό ότι υπάρχει στην Ελλάδα. Και βάσει σε αυτή τις ελλείψεις, η κερδοσκοπία ας πούμε, και η μαύρη αγορά σε μάσκες είχαν χτυπήσει κόκκινο την περασμένη περίοδο. Έτσι, όπως καταλαβαίνουμε, ο λαός της Ιταλίας, μια ισχυρής οικονομίας, έρχεται αντιμέτωπος με όλες αυτές τις συνέπειες
της χρόνιας πολιτικής εμπορευματοποίησης και υποχρηματοδότησης του δημόσιου συστήματος υγείας, με τις τεράστιες ελλείψεις, με την πολιτική ακόμα και σήμερα των παλωμάτων για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Και μάλιστα, επιτρέψτε μου να πω ότι εν μέσω αυτής της κατάστασης δίνεται ευκαιρία να δοθεί περισσότερο ζεστό χρήμα σε τράπεζες, επιχειρήσεις και να επιταχυνθούν αντιλαϊκά μέτρα εναντίον των εργαζομένων. Α, βρήκαμε στην αναμπουμπούλα χαίρετο λύκος από ό,τι καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, έτσι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Το σύστημα βρίσκει την ευκαιρία να επιταχύνει μέτρα τα οποία έχει υπόψη του, έχει στις καλένδες του και ουσιαστικά βρίσκει την ευκαιρία να τα εφαρμόσει. Ας πούμε, αναφέρω χαρακτηριστικά. Τώρα ο Πρωθυπουργός της χώρας ανακοίνωσε προκαταρκτικά μια δέσμη 7 δις για να στηρίξει αυτό που γίνεται, έτσι και για την αντιμετωπίση της κατάστασης. Ακούστε τώρα που θα πάνε αυτά τα 7 δις, έχει ενδιαφέρον. Από τα 7 λοιπόν, τα 7 δις, τα 2 δις θα δοθούν στις τράπεζες για την ενίσχυση της ρευστότητάς τους και για δάνεια, 2 δις σε επιχειρήσεις για την κάλυψη απολεσθέντων κερδών, 2 περίπου δις επιδόματα σε κάποιες κατηγορίες πολιτών ως επιδημοτικού χαρακτήρα και μόνο 1,3 δις στο σύστημα υγείας και κυρίως για έκτακτες προσλήψεις όπως ανακοίνωσαν 15.000 γιατρών με συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Με τις γνωστές δηλαδή ευέλικτες εργασιακές σχέσεις για να στελεχώσουν νοσοκομεία και κέντρα υγείας σε αυτή την περίοδο. Όταν κύριε Θερμέ, τα οργανικά κενά αυτή τη στιγμή σε γιατρούς στην Ιταλία ανέρχονται σε 56.000 και όχι τώρα στην περίοδο της επιδημίας αλλά διαχρονικά. Και επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι λόγω όλων αυτών των αντιλαϊκών μέτρων που έχουν περάσει όλα τα προηγούμενα χρόνια με την εκπεριτροπή εργασίας, ευέλικτες μορφές εργασίας και τα λοιπά, με την τηλεεργασία στο σπίτι, τα δικαιώματα είναι πετσοκομμένα. Και μάλιστα, δεν υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας για αυτούς τους ανθρώπους και πολλοί εργαζόμενοι από αυτούς δεν θα πληρωθούν καν για τις ημέρες αυτές της αναγκαστικής παύσης των δραστηριοτήτων των εργασιών. Και σε αυτό, επειδή είπα για το πέρασμα των αντιλαϊκών μέτρων, ανοίγει και ο ασκός του αιώλου εν μέσω αυτής της κατάστασης για αυτό που λέγεται smart working, δηλαδή τηλεεργασία, ναι, η εργασία από το σπίτι. Τώρα με δημοσιεύματα στις εφημερίδες ανακαλύψανε ότι εν μέσω της κρίσης αυτοί που δουλεύουν σε εισαγωγικά έξυπνα από το σπίτι είναι γύρω στις 500.000 όλη την Ιταλία, ενώ λένε όπως δείχνει η κατάσταση υπάρχει δυνατότητα, υπάρχει ένα δυναμικό που μπορεί να αγγίξει στα 5 εκατομμύρια που μπορεί να δουλέψει από το σπίτι. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ανοίγει τις ορέξεις αυτών των εταιριών. Και γιατί το λέω αυτό? Μην νομίζει ο κόσμος ότι επιχειρήσεις τους νοιάζει να μένουν εργαζόμενοι περισσότερο χρόνο μέσα στην οικογένειά τους, περισσότερο χρόνο στο σπίτι. Αυτό, κύριε Θερμέ, αποτελεί πολύ επικίνδυνη εξέλιξη για τα δικαιώματα των εργαζομένων. Οι εργαζόμενοι θα χάσουν από αυτό. Θα χάσουν σε δικαιώματα, σε μεροκάματα, σε ασφαλιστικές εισφορές που θα κληθούν να πληρώνουν εξ ολοκλήρου από την τσέπη τους, σε άδειες. Καλά θα εντυπωποιηθεί ο χρόνος εργασίας τους όπως έχει δείξει πείρα, σε συντάξεις, γιατί δεν θα είναι συντάξιμα χρόνια. Ναι, έχετε δίκιο, γιατί και εδώ τώρα αρχίσει αυτή η συζήτηση και έχει ήδη μπει στη ζωή. Δηλαδή ήδη πολύ κλάδι, σου λέει από το σπίτι τηλεργασία, όπου γίνεται και τα λοιπά για το καλό μας, ας πούμε. Ή εκπεριτροπής εργασία και τα λοιπά για το καλό μας. Μάλιστα. Τα βάσανα του λαού είναι κοινά. Το ίδιο και οι πολιτικές που εφαρμόζονται. Και θέλω να πω εδώ ότι ο λαός και οι εργαζόμενοι δεν πρέπει να πιστεύουν στα ψέματα που λένε. Και η φτηνή δικαιολογία είναι ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Περιμένετε την ανάπτυξη να δείτε μια άσπρη μέρα. Λεφτά υπάρχουν. Αλλά τα λεφτά αυτά δίνονται για τη στήριξη της κερδοφορίας των επιχειρήσεων, δίνονται για το ΝΑΤΟ. Έτσι, πούμε ότι η Ελλάδα πληρώνει 4 δις κάθε χρόνο στο ΝΑΤΟ. Έχετε δίκιο. Η Ιταλία 20 δις. Μάλιστα. Στο ΝΑΤΟ που βομβαρδίζει, προκαλεί πολέμους κτλ. Η κερδοφορία λοιπόν πάει χέρι-χέρι και με το πετσόκομα των δικαιωμάτων. Η ανάπτυξή τους δημιουργεί πολέμους, πείνα, δυστυχία. Είναι αυτοί οι ανταγωνισμοί ακριβώς των μονοπωλίων, των μεγάλων επιχειρήσεων που, και των κρατών που τα στηρίζουν, έτσι, για τη διασφάλιση και την επέκταση της κερδοφορίας τους, που δημιουργούν αυτούς τους πολέμους, τα κύματα της προσφυγιάς, για να το συνδέσουμε και με αυτό που γίνεται στην Ελλάδα σήμερα,
το βλέπουμε και το ζούμε. Ο λαός δεν θα πρέπει να τους χαρίσει. Πρέπει να διεκδικήσει το πλούτο που παράγει με τον υδρότα του. Ναι. Όπως λέει και ο ποιητής, κύριε Θερμέ, ποιος έκτισε τη Θήβα την Εφτάπηλη. Στα βιβλία δεν βρίσκεις παρά των βασιλιάδων τα ονόματα. Οι βασιλιάδες κουβάλισαν τα αγκονάρια. Σωστό, σωστό. Τώρα, ήθελα να σας παρακαλώ πολύ, στον χρόνο που μας απομένει, να μας πείτε βασικά στοιχεία από αυτές τις επιδημιολογικές μελέτες τις οποίες έχετε κάνει, τα μοντέλα και τα λοιπά, γιατί και αυτά πάλι έχουν ένα ταξικό πρόσωπο και κάτι δείχνουν. Και για τον κορονοϊό στην Κίνα και παλαιότερα που έχετε κάνει και είναι πολύ σημαντικές μελέτες, έχουν δημοσιευτεί και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, αλλά έχουν κάτι δείχνουν τα οποία είναι πάρα πολύ επίκαιρα και για το θέμα που συζητάμε τώρα. Ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία. Δουλεύω αρκετά χρόνια στην ανάπτυξη μαθηματικών μοντέλων για την πρόβλεψη επιδημιολογικών εξαπλώσεων. Μάλιστα θέλω να πω ότι η ομάδα μας ήταν η πρώτη στον κόσμο το 2014, η οποία προέβλεψε με ακρίβεια την εξάπλωση και τη δυναμική της επιδημίας του ιού εμπόλα στην Δυτική Αφρική, στη Λιβηρία. Και μάλιστα επειδή ήμασταν τότε στην επικαιρότητα και σε παγκόσμιο επίπεδο, ένας δημοσιογράφος με ρώτησε ουσιαστικά τα μαθηματικά μοντέλα θα μας λύσουν το πρόβλημα της πρόβλεψης και του ελέγχου των επιδημιών στον κόσμο. Η απάντηση που έδωσα τότε και ισχύει και τώρα είναι η εξής, ότι πράγματι τα μαθηματικά μοντέλα μπορούν να βοηθήσουν, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα. Και το πρόβλημα βρίσκεται ακριβώς στη φτωχοποίηση μεγάλων μαζών του πληθυσμού, λόγω ακριβώς αντιλαϊκών μέτρων, λόγω των ανταγωνισμών των ομοπολίων που δημιουργούν πολέμους, προσφυγιά. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στη Λιβηρία, το οποίο το είχα πει και τότε, σε 4,5 εκατομμύρια πληθυσμό στη Λιβηρία υπήρχαν και υπάρχουν μόνο 300 γιατροί. Λοιπόν, εκεί είναι το πρόβλημα, κύριε Θερμέ. Και όπως είχε πει, επιτρέψτε μου τώρα, ο Αϊνστάιν, ότι δεν πρέπει να θεοποιούμε την επιστήμη. Είναι ακριβώς η κοινωνική διάσταση της επιστήμης την οποία θα πρέπει να προωθήσουμε περισσότερο. Να δούμε ποιο είναι ακριβώς το πρόβλημα που έρχομαστε να λύσουμε. Και το πρόβλημα είναι αυτό ακριβώς το σύστημα, κύριε Θερμέ. Αυτό το σύστημα που παράγει πολέμους, που παράγει δυστυχία, που παράγει ανεργία, που παράγει μετανάστευση. Και λοιπόν σε αυτό το σύστημα έχουμε την υποχρέωση να ορθώσουμε το ανάστημά μας και να το κάνουμε όχι μόνο για μας, όχι μόνο για τα παιδιά μας, αλλά για τα παιδιά όλου του λαού και για όλα τα παιδιά που πνίγονται στις θάλασσες, για τα παιδιά της προσφυγιάς, για τα παιδιά της μετανάστευσης. Τώρα ξέρετε γιατί το ρωτάμε, γιατί είναι και η λογική αυτή του κόστους ωφέλους. Έχει αρχίσει αυτή η συζήτηση τώρα, ότι αν εξαπλωθεί ο ιός, σενάριο Α στην οικονομία, σενάριο Β, σενάριο Γ. Καταλαβαίνετε, έχουμε δηλαδή αυτά τα θέματα με αφορμή και όλα αυτά και νομίζω ότι σίγουρα σε αυτά τα οποία εσείς έχετε επεξεργαστεί, σίγουρα υπάρχει και αυτή η διάσταση και ποιος την πληρώνει τελικά την λυπητερή. Τα λογιστικά αυτά που κάνουν ουσιαστικά αφορούν τη διασφάλιση ξανά της κερδοφορίας των επιχειρήσεων, κύριε Θερμέ. Ο λαός πάντα έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Αν ενδιαφερόντουσαν για το λαό, δεν θα κόβανε όλα αυτά τα χρόνια τα τεράστια ποσά που έχουν κόψει από τον τομέα της υγείας. Δεν θα παραδίδανε την υγεία σαν εμπόρευμα, ούτε την παιδεία. Δεν ενδιαφέρονται για τον κόσμο. Ενδιαφέρονται, το κράτος δεν είναι ένα κοινωνικό κράτος που στηρίζει τον κόσμο και τις ανάγκες του κόσμου. Είναι το κράτος που στηρίζει την κερδοφορία των επιχειρήσεων, αυτών που υπηρετούν. Μάλιστα. Τώρα εκεί για τον κορονοϊό στην Κίνα, νομίζω και εκεί έχετε κάνει μια σχετική έρευνα, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε κάνει μια σχετική έρευνα, η οποία θα δημοσιευτεί αυτές τις μέρες στο επιστημονικό περιοδικό PLOS ONE και μάλιστα το έχει διαλέξει το ίδιο το περιοδικό για να κάνει ανακοίνωση σαν πολύ σημαντική δημοσίευση. Εκεί τα πράγματα φαίνεται ότι στο επίκεντρο στην περιοχή της Χουμπέι τα νέα κρούσματα έχουν μειωθεί πάρα πολύ. Το επίκεντρο τώρα πραγματικά είναι στην Ιταλία που υπάρχει μια έξαρση της επιδημίας. Υπάρχει μεγάλη ανησυχία και δουλεύουμε και σε αυτό το κομμάτι για την πρόβλεψη της εξέλιξης της επιδημίας στον κόσμο και για κάποιες παραμέτρους επιδημιολογικές
οι οποίες πιστεύω θα βοηθήσουν και τις υπηρεσίες. Δώστε μας, ένα-δυο πλευρές για να καταλάβουμε και εμείς λίγο με τη βοήθειά σας. Κοιτάξτε, που νομίζω τώρα, ότι έχουν την μια ιδιαιτερότητα. Το ποσοστό αυτό της θνησιμότητας λόγω του ιού, το οποίο στη Λομβαρδία αυτή τη στιγμή φτάνει στο 8 με 9%, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αλλά εδώ θα πρέπει να πούμε ότι καταρχάς αφορά περισσότερο τις ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού, οι οποίοι έχουν κάποια αναπνευστικά προβλήματα ή κάποιες άλλους είδους προβλήματα, έτσι λένε τα στοιχεία. Επίσης, ένα ακόμα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι αυτός ο αριθμός των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων είναι ένα πολύ μικρό δείγμα της πραγματικής κατάστασης και των κρουσμάτων που υπάρχουν γενικά στον συνολικό πληθυσμό. Εμείς από τις δικές μας μελέτες, τόσο στην Κίνα όσο και στην Ιταλία, εκτιμούμε ότι οι περιπτώσεις που έχουν εμολυνθεί από τον ιό είναι τουλάχιστον δεκαπλάσιες από τον αριθμό των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων. Αυτό φυσικά, χωρίς να δημιουργεί κάποιο πανικό, σημαίνει ότι ο περισσότερος πληθυσμός περνάει αυτή την νόσο χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Όμως θέλω να πω ότι είναι πολύ επικίνδυνη για ευπαθείς ομάδες των οργανισμών, για ηλικιωμένους κτλ. Αυτά δηλαδή, σε Κίνα είναι και Ιταλία, έτσι. Ναι, ναι. Και με βάση τα στοιχεία τώρα υπάρχει και εξάπλωση και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Στη Γερμανία έχουν αυξηθεί τα κρούσματα, Ισπανία, Γαλλία κτλ. Ναι. Τώρα δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Είσαστε αισιόδοξοι ότι είμαστε πια, είμαστε, ξέρω εγώ, για το επόμενο διάστημα ή έχουμε ακόμα μαλλί να ξάνουμε, να το πούμε έτσι? Όχι, τα δύσκολα ακόμα είναι μπροστά. Δεν είναι. Τα δεδομένα ακόμα είναι πολύ ασαφή. Στην Ιταλία είμαστε ακόμα σε περίοδο μεγάλης έξαρσης. Και θα πρέπει όλοι να είμαστε προσεκτικοί και σε αυτό που λέμε, μάλιστα, και στις προβλέψεις που κάνουμε. Κλείνοντας, κύριε καθηγητά, τι θα θέλατε έτσι να πείτε ως τελικό σχόλιο, έτσι μια γνώμη, μια συμβουλή εδώ και για τον κόσμο που μας ακούει και τα λοιπά. Και καταλαβαίνετε τώρα εδώ, γιατί είμαστε όλοι στην ατομική ευθύνη. Μήνες, ατομική ευθύνη, αλλά εντάξει, ατομική ευθύνη πάει και μέσα σε ένα σημείο. Σίγουρα να ακούμε όλες τις γνώμες των ειδικών, τις συμβουλές, αλλά νομίζω ότι θέλει και λίγο πιο διαφορετικά το θέμα. Τέλος πάντων, νομίζω θα μας βοηθήσετε να μας πείτε και ένα τελικό συμπέρασμα. Το τελικό συμπέρασμα είναι ότι φυσικά ο κόσμος θα πρέπει να ακολουθεί τις συστάσεις, να είναι προσεκτικός, να ακολουθεί τα μέτρα ασφάλειας και τους κανόνες. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως? Το πρόβλημα είναι ακριβώς αυτό. Θα πρέπει να δούμε τι έχει γίνει μέχρι τώρα για να αποφευθεί μια μεγάλη εξάπλωση της επιδημίας στον κόσμο και ανάλογες καταστάσεις στο μέλλον. Τι έχει γίνει με το δημόσιο σύστημα υγείας? Έχει στηριχθεί ή όχι? Όχι. Η υποχρηματοδότηση είναι τεράστια, οι περικοπές είναι τεράστιες. Αυτό θα πρέπει να δει ο κόσμος. Θα πρέπει να δει τις πολιτικές ακριβώς αυτές της υποχρηματοδότησης, του πετσοκόμματος, της χρηματοδότησης της δημόσιας υγείας, για την οποία αναφερόμαστε τώρα. Τι εξυπηρετούν? Ποιον εξυπηρετούν? Εξυπηρετούν τον λαό? Είναι ως όφελος του λαού? Αυτό το ζει στο πετσί του ο ιταλικός λαός αυτή τη στιγμή. Εύχομαι να μην ζήσει ο ελληνικός λαός την ίδια έκταση, το ίδιο πράγμα. Αλλά να σκεφτεί, είναι προς όφελός του όλα αυτά που έχουν γίνει? Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας.